Αντέχουν τα φυσικά καταστήματα την πίεση από τα μεγάλα online καταστήματα? Η σύντομη απάντηση είναι ναι, αλλά. Καταρχάς η πρόκληση είναι πραγματική. Τα μεγάλα online site πιέζουν τα φυσικά καταστήματα. Στην εποχή μας οι πελάτες ξεκινούν κάνοντας πρώτα έρευνα online. Όπως και να έχει όμως, από μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες μέχρι μικρά τοπικά καταστήματα μπορούν να χρησιμοποιήσουν απλές στρατηγικές. Όπως πρώτον, να δημιουργήσεις ένα προϊόν το οποίο έχεις μόνο εσύ. Ας πούμε για παράδειγμα ότι έχεις χρυσοχοείο. Θα μπορούσες να φτιάξεις ένα σχέδιο δικό σου και να το έχεις στο κατάστημα μόνο το δικό σου. Δεύτερον, διευκόλυνση για τον πελάτη. Ας πούμε για παράδειγμα ότι έχεις κατάστημα τεχνολογίας ή κατάστημα κινητής. Μπορείς να κάνεις την έρευνα που γνωρίζεις ότι θα κάνει ο πελάτης online, να βρεις την τιμή για το κινητό ή για το tablet που προσφέρεις, πόσο είναι στο Scrooge ή στο Softflix, και όταν έρθει ο πελάτης να τον ενημερώσεις και να χρησιμοποιήσεις την πληροφορία υπέρ σου. Άρα η απάντηση στο αν θα αντέξουν τα φυσικά καταστήματα είναι ναι, αλλά θα αντέξουν αυτά που θα καινοτομήσουν και θα προσαρμοστούν στις ανάγκες των ανθρώπων και της αγοράς.